Η OpenAI είναι πολύ πιθανό να δημιούργησε ένα όπλο. Και τι θέλω να πω με αυτό? Μόλις αποκάλυψε το νέο της πρόγραμμα, τεχνητής νοημοσύνης εννοείται, το οποίο ονομάζεται Sora. Στο συγκεκριμένο πρόγραμμα μπορείς να παράξεις βίντεο 60 δευτερολέπτων, τα οποία δεν είναι απλά βίντεο, είναι υπερρεαλιστικά στην κυριολεξία. Δηλαδή, άμα δεις πρόσωπα, σκιές, μέρη, δεν μπορείς να καταλάβεις τι είναι αλήθεια και τι είναι ψέματα. Εν τω μεταξύ, το συγκεκριμένο πρόγραμμα μπορεί να καταλάβει πιο βαθιά τη γλώσσα μας και μπορεί να κάνει ακόμα πιο ρεαλιστικά τα βίντεο αυτή τη φορά, το οποίο είναι πραγματικά πάρα πολύ τρομακτικό. Διότι νομίζω ότι αν έπεφτε σε λάθος χέρια, θα μπορούσε να υπάρξει μια παραπληροφόρηση, ξέρω εγώ, σε κάποια κανάλια ή να δημιουργηθεί μέχρι και πόλεμο στην κυριολεξία. Όλες αυτές τις κατηγορίες δεν τις έβγαλα από το μυαλό μου. Εννοείται ότι πες να τη φάνε σαν εταιρεία και εννοείται ότι τη ρώτησαν πάρα πολλά τέτοια πράγματα. Και η απάντηση της OpenAI ήταν ότι φτιάχνουμε εργαλεία τα οποία θα μπορούν να αντιμετωπίσουν τέτοιες καταστάσεις. Και όταν της είπαν τι εννοείται με αυτό, απάντησε πάρα πολύ εύκολα ότι θα μπορούμε να ξέρουμε ποια βίντεο παράχτηκαν